Γεια σας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε μια δεύτερη Airsoft Grenade, η οποία έχει μεγαλύτερα αποτελέσματα. Παίρνετε ένα κουτάκι από αυτά που έχουν μέσα τα Kinder έκπληξη, που έχουν τα παιχνιδάκια. Κάνετε μια τρύπα στο επάνω μέρος, που βλέπετε εδώ, για να χωράει το μινερβίνι. Έτσι, είναι ήδη χρησιμοποιημένη, γι' αυτό είναι μαύρη, μην παρεξηγηθείτε, δεν είναι και τίποτα παραπάνω. Τώρα, στο εσωτερικό μέρος δεν το σπάτε, ούτε το κόβετε ούτε τίποτα, όπως είναι. Βάζετε μπίλιες, τόσες περίπου, να γεμίσει. Κλείνετε εκεί. Χρειάζεστε ένα σπίρτο για να ανάψει. Είναι μια ιδέα του Harry LGR, που είναι το ψευδόνυμό του κιόλας, αν και μπορείτε να καταλάβετε το όνομα. Harry's λοιπόν. Δεν θα τα παρουσιάσει στα βίντεο, εντάξει. Τώρα θα τη δοκιμάσουμε. Έχουμε εδώ το δοκιμαστικό υλικό με τον THK, να το κρατάει. Βάζουμε κατά κάποιο τρόπο αυτό. Μισό λεπτά, γιατί έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Έτσι. Ναι, τέλος πάντων. Βάζουμε αυτό εδώ. Παίρνουμε ένα σπίρτο για να τα ανάψουμε. Καταρχήν δείτε μία το κουτάκι για να ξέρετε ότι έχει ήδη ζημιές από άλλες χρήσεις. Για να μην πείτε ότι... να μην νομίζετε ότι τα έκανα όλα αυτά. Αυτά εδώ όπως βλέπετε οι μεγάλες τρύπες, μην νομίζετε δεν είναι από αυτό, είναι από σουγιάδες. Το σουγιά και κάτι καψίματα. Αυτά που έχουν κάνει μπίλιες είναι εδώ χαμηλά. Κάποια μικρά, δεν φαίνονται πολύ. Εντάξει, ψηλό πράγματα. Μια καλή ιδέα όμως. Λοιπόν, ανάβετε το εκρηκτικό και καλύβεστε. Μάνα. Βλέπετε είναι μικρές πάλι ζημιές εδώ πέρα. Τώρα πιο πολύ πάνω. Ναι. Έχουμε το... Πώς έγινε. Ναι. Τώρα τέλειωσε. Τώρα δεν ξαναχρησιμοποιείτε, το έχουμε χρησιμοποιήσει. Τέταρτη φορά είναι αυτή. Τώρα τέλειωσε. Κοιτάξτε πώς έγινε. Rest in peace. Αυτό θα είναι. Δοκιμάστε το άμα θέλετε, είναι μια καλή ιδέα. Απλά αυτό είναι για μπίλιες. Η άλλη χειροβομβίδα ήταν πιο πολύ για έκρηξη. Ναι. Οκ, αυτή ήταν η τρίτη μας χειροβομβίδα. Τα λέμε.